Εθνικής Ομάδας Δασοπροστασίας και Πυρασφάλειας της Βάρης. Φίλες και φίλοι, η παρέλαση της 28ης Οκτωβρίου του 2015 έφτασε στο τέλος της και θα κλείσει όπως άρχισε. Η παρέλασή μας λοιπόν θα κλείσει η Φιλαρμονική του Δήμου. Φιλαρμονική του Δήμου Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την παρέλαση της 25ης Μαρτίου του 2016 στη Δημοτική Ενότητα Βουλιαγμένης. Σας ευχόμαστε χρόνια πολλά και του χρόνου με υγεία.